στα πανηγύρια, στους γάμους και στις χαρές εξερευνούσαμε το χώρο. Αν λείπανε οι σπιούνοι, όπως λέγαμε εμείς, οι Ελληνομανείς, οι Γρεκομάνοι που τους λέγανε, που κάναν καταγγελίες και μας κάνανε ευθέως παρατήρηση, νομίζοντας πάντα ότι είναι ενδικαίο, εκτελούν εθνική αποστολή να μας βουλώνουν το στόμα. Αν δεν υπήρχαν αυτοί, τραγουδούσαν. Κάποιος όμως παρατηρούσε και από το παράθυρο μου, μην περάσει κανένας, μην μας ακούσει. Αν ήταν κανένας χωροφύλακας, αν ήταν κανένας δάσκαλος, αν ήταν κάποιος ξένος που δεν ξέραμε ποιος ήτανε, δεν τολμούσαμε, ούτε και στις χαρές μας. Γι' αυτό και ορισμένοι ονομάς μας είπαν τότε ότι έχετε μελωδίες, έχετε τραγούδια, αλλά τα τραγούδια σας είναι χωρίς λόγια. Και είχαν πιστεί και μερικοί ότι τα τραγούδια δεν έχουν λόγια.